Μπράβο όμως το διευθυντή μου. Σπίτι, μπάνιο με είδη υγιεινής Βιτρουβίτ. Τι τα θες όμως, όταν πετύχει ένας γάμος, όλα είναι πιθανά. Όνομα του Θεού. Ποιος μπορεί να είναι τέτοια ώρα? Άντε, μωρέ, Μου βάλεις εσένα να την κάνω. Την τρέκα που σούλαγε στις σκάλες. Που σούλαγε στις σκάλες. Ντέζι μου, έλα Ντεζάκι μου, τι συμβαίνει? ήρθα να δω αν με κοροϊδεύεις, αν μου λες ψέματα. Σε τι να σου λέω ψέματα, Ντέζι μου? Μου λες ότι δοκιμάζω με τη γυναίκα μου. Κοίτα ώρες που βρήκε να κάνει ζήλες. Την έχασα πάλι. Έλα Ντέζι μου. Έλα ρε βάλε ένα χεράκι. Τι έκατσες εκεί στο πιάνο, κορκολί? Έλα Ντέζι, κορίτσι μου, πάμε να φύγουμε τώρα, έλα. Όχι, όχι, δεν πάω πουθενά. Θα δω πρώτα τι γίνεται στην κρεβατοκάμαρα. Έχει δίκιο το Ντεζάκι, να της δείξουμε τι γίνεται στην κρεβατοκάμαρα. Έλα Ντέζι μου να δεις. Μόλι σου κοίτα στην κρεβατοκάμαρα να σιγουρευτείς. Μπράβο, μου είπες την αλήθεια, είσαι καλό παιδάκι. Και τώρα που είδες ότι είμαι καλό παιδάκι, έντε να πηγαίνεις. Μπα, και που ξέρω εγώ τι γίνεται από εδώ και πέρα. Άμα γίνει κάτι, στο τηλεφώνη σου αρχίζει να το δεις. Μην ανησυχείς. Άλλο αυτά, άλλο αυτά. Θα κοιμηθώ εδώ για να σε προσέχω. Δεν σου έχω καμία εμπιστοσύνη, γουρουνάκι μου. Από εκεί είναι το γουρουνάκι σου. Γουρουνάκι μου. Όχι, δεν γίνεται. Πού θα κοιμηθείς εδώ, Ντέζι? Δεν γίνεται να κοιμηθείς εδώ. Άκουσε με, όχι, σε παρακαλώ να σου πει τι Σε κάποια από τα δωμάτια. Ντέζι, άκουσε με. Αν μου πεις όχι, θα βάλω τις φωνές. Τι κάνουμε τώρα? Βάλτε κάπου να κοιμηθεί μέχρι να ξεμεθείς και βλέπετε. Εντάξει, έλα να κοιμηθείς εδώ. Αυτό που ζήτησες θα γίνει. Ναι, αλλά θα έρθεις και εσύ μαζί μου στο κρεβατάκι μας. Τίγρη μου, θέλω να με γρατζουνίσεις. Να αφήσω νύχια και έρχομαι. Μπράβο, αλλά θα σου δω και να κάνω Ναι, έλα. ό,τι πεις, έλα πήγαινε. Πάμε να κάνουμε κουτσουκούτσου. Ναι, άρχισε το μόνη σου και θα σε προφτάσω εγώ. Ναι. Έλα. Μουρι, με έχεις κάνει καψούρι. Πού να πάμε, πρέπει να φύγω, σου λέω. Πούμε του βαρές λέγοντας ότι ο πατέρας Ανούλας είναι καρδιακός. Όχι ρε κτίνος, μια χαρά είναι ο άνθρωπος ο ρηβάτης. Και ότι η γιαγιά της τρώει χυλό στο γυροκομείο. Μην μου πεις ότι δεν μπορεί να φάει ούτε χυλό τώρα. Ναι ρε κτίνος, το έχουν αυτό οι πεθαμένοι. Δεν τρώνε χυλό. Γι' αυτό επειδή Κάτσε, σου λέω να σε εξηγήσω λίγο. να πάρε Τώρα αυτό πρέπει να φύγω, σου λέω. στο χυλό συναντήσει τη γιαγιά της Ανούλας. Της μικρής Ανούλας. Τι κάνεις εκεί? Καλά, πού το πας το χέρι σου, συχαμένα, εδώ. Την καρδιά μου άκου, στη πάγεσσα, έλα μην την πάτε, μην την πάτε, μην την πάτε. Λάθηκες ξαφνικά, Δεν το ξέρει, Την άρεσε. Ναι, το μητάκι στο χιλάκι, στο Κάτσε καλά. χιλάκι, μέτρο και άρεσα και μαύλο, περίμενο. Κάτσε καλά, σου λέω, μη σου φέρω καμία και σου. Συγγνώμη, καλησπέρα. Ήρθα σαν κατάλληλη ώρα. Τελείωσα κατάλληλη ώρα. Αχ, έτσι, κράτα μου τα πέπλα σαν ύφη να πηγαίνω. Και όπως ήρθες να μας φύγεις, αλλά πες μια καλησπέρα και μια καλή νύχτα. Καλησπέρα, καλή. Η μαμά της Ανούλα. Α, χαίρομαι πολύ, τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, Και εδώ καλά. ο Χρήστος. Ο υδραυλικός. Ένα αυτής μαρτυριάρα. Ο Χρήστος είναι μηχανολόγος, εφαρμοστής. Εγώ δεν πάω Μέγαρο, θα μείνω με τον Μπέρνα. Είναι το παιδί μου. Το παιδί σας. Έτσι λέμε μη συγκαίει το αίσθημα, το διάβασα στο κλικ. Ναι, αλλά ήταν ότι πήγαινε σε αστήρι. Αχ, έτσι είναι αυτός και μου τα παίρνει και με χτυπάει και με βαριέται και με αλεσπάει. Γιατί... Όταν λατρεύω και είναι το φως μου, γιατί να βλέπεις ο άνθρωπος μου. Χτύπαμε, έχεις 2 λεπτά να με χτυπήσεις, τίποτα. Ρίξε στο κορμί μου, σπίρτον άπειρ, Εγώ βασικά δεν θέλω, αλλά αφού γουστάρει του κόλλω κανένα μπουκέτο που και που. Τότε να φεύγω εγώ, να σας αφήσω να δαρθείτε με την ησυχία να σας. δούμε πρώτα εμείς οι δύο ένα χεράκι, να βγει μετά ο πρόεδρος, να μας τραβήξει κι αυτός ένα μπερδάκι. Κι άλλο. Γιατί σου λέω απόψε δεν φοράς, έκλεισε το συνολάκι μια άλλη βραδιά. Να φεύγω, ναι, με περιμένω για χαρτάκι. Έτσι πέρασε να δω τι κάνει το κοριτσάκι μου, κοιμάται. Του καλού καιρού. Αχ, ευτυχώς, γιατί δεν της αρέσει καθόλου η βία. Αντίθετα από μένα. Αχ, δική μας. Ένα προθύμενια τον είμαι
ημερών από νωρίς να δαρνόμαστε μέχρι πρωί. Όχι απόψε όμως, απόψε δεν χωράζει. Δεν το έχω ξανακάνει αυτό. Αχ, μην τη χτυπήσουμε πολύ την πρώτη φορά. Σιγά σιγά θα της αργάσουμε το τομάρι. Εγώ θα φέρω τα μαστίγια. Εγώ θα φέρω τα μπλακ, τα λίδα. Τις μπότες σου εδώ τις μαύρες και τις ζαρτιάρες, τις σκεπιτάρες. Μετά θα βγάλω από το σεντούκι την κουρσάρι και τη γάτα με τις 7 ουρές. Ύστερα θα βγει ο πρόεδρος έρνοντας τις αλυσίδες να μας δέσει. Έχουμε και αλυσίδες. Δεμένοι θα πάμε εδώ μέσα, δεν το γλιτώνουμε και όλες μέσα τα τραγουδάμε. Πρέπει να σπάσουμε τις αλυσίδες, δεν έχουμε πρέπει να φύγουμε τους αντίο. Θα σε σκίσω εσένα ρε αλήτη, δεν γλιτώνω. Τελικά, έτσι όπως έβλεπα.